και άλλη παιδιά. Ήταν αθλητές. Δεν ήταν σαν εμάς που δεν ήμασταν αθλητές. Ναι, εμείς δεν ήμασταν αθλητές. Εμείς ξέραμε τα χέρια μας, δεν ήμασταν αθλητές. Αυτός ήταν αθλητής. Ο Βοξιάδης ήταν αθλητής. Άρα αυτούς τους δύο μπορεί να τους συγκρίνουμε. Απλά ήταν μάλλον ο Μπουχές. Δεν είδες, ναι. Για το συλλογικό μου. Το μαλάκα της άλλη μέρα και χάρισε το ρίζο. Φιλαράκι, δεν μπορώ να αλήθεια, δεν γίνεται να παίξω. Άκουσα πως έχασε το ρίζο στα διπλά. Άρα τι να κάνουμε, παίζουμε τώρα Το ξέρεις, όχι, απλά λέει. Φεύγει, μας λέει. Εγώ αυτό που έπρεπε να κάνω το έκανα. Έτσι μου είπαν ότι. Και ρωτάω, τι νοούσατε, γιατί δεν καταλάβω. Πέτασε το ίδιο. Ο Γιώργος τι πάθει για το μάλακα, ο Γιώργος είπε να έρθει εδώ για διαφημίσεις. Πρώτος πόντος. Κάνει μια μπάλα στο πρώτο πόντο. Στο πρώτο πόντο. Και λέω να μακαρίζω. Αυτό είναι το μπαντάς, κοίτα, να πω κάτι, αν το κάνω, γιατί το σαλόνι έτσι θέμα οικονομικό, τι θα κάνω, θα κάνω τι θα πάει, εκεί οκ. Όχι, θα μου πεις, για το Γαλλία. αυτό το σαλόνι, δεν τον κόβω για να το πω. Κάπου έχει ανοίξει. Είναι ο Μάικ πάλι εδώ. Ο Μάικ έφερε να φύγει το σκύλο. Έχεις πάλι σκυλόνι μου. Σκυλόνι μου. Πώς θα μπορώ πάλι. Ήρθε για το διπλό, αλλά αυτό τελειώσει. Με έβγαλε η Σάνι βόλτα. Θα παίξεις. Α, δεν θα παίξεις. Απλά έχεις για το σκυλί. Τι παίζει η Ευγενία, δεν ξέρω. Α, εδώ κοντά μένεις. Δεν ξέρω τι μένει εδώ κοντά. Νομίζω ότι μένεις κάπου έμεινες μακριά. Εδώ κοντά μένεις. Πού μένεις. Σοβαρά. Πόσο τώρα. Άντε, γεια σου, εγώ πάρε, γεια σου, αγόρι μου. Θα παίξουμε καλύτερα. Σε χώμα. Καλά κάνει. Δεν παίξατε καλά. Γιώργος Ναντά. Δεν μαλάκι, δεν θα βγει. Του παρακαλώ, κακοήθης. Γιώργο. Αρέσει να λέει την ιστορία πόσο γνώρισε. Πόσο μισή. Εσύ εκείνη την περίοδο ξύπνας στο Σαγιάννη και με τις παρέες και τα λοιπά. Στην άλλη μέρα έγινε. Ήσουνα με τον Φεϊρή. Θέλω να ακούσω. Εγώ δεν... Πάλε, ακούς. Μ' ακούς. Θέλω να ακούσω, ρε, πες μου. Πες μου, τον αγώνα είναι για το διπλό, ρε. Άκουσα, ναι, και και του στείλα μήνυμα τώρα. Του στείλα μήνυμα τώρα. Λέω τι να παίξω πάντα στην λόγια. Εγώ, ούτε θέλω να αποφασίσω να φύγω από την Παρίσι και τα λοιπά. Άρχισα να παίζω τένις, γιατί ήταν παλιό. Ξαναξεκινήσει. Ναι, γιατί δεν έχω παρατήσει ποτέ. Αλλά δεν έπαιζα. Δηλαδή, ήμουν από τις 6 ώρα το πρωί και τις 11 το βράδυ κάθε μέρα στη δουλειά και το Σαββατοκύριακο. Δεν έπαιζα. Όταν άρχισα να ξαναπαίζω, τα χρόνια που δεν έπαιζα, αν μάθαινα ότι γινόταν κανένα τουρνουά, δήλωνα. Άπως το δήλωνα. Για να είσαι αυτός και έπαιζα. Κάποιο τουρνουά ή κάποια μέρα που πήγα στο σαλόνι κάτω πάντων, γιατί συνειδητοποίησα ότι όλοι από τον Έμιλο είχαν αρχίσει να μαζεύουν στο σαλόνι και τα λοιπά, που με ήξεραν για να κανονίσουμε να παίξουμε, να χρησιμοποιήσουμε να πάλι λεπτά. Περνά σε κάποια φάση, όχι, ακούω μια φωνή,
Για πες ρε Μάικλ. Ακούω μια φωνή. Κλώτσακες, ξέρω εγώ, τους πάγους και αυτά. Ανοίξεις την πόρτα του πάρκινγκ, την πλαϊνή, δεν είσαι από πάνω. Με τον Άμπορ που παίζω. Δεν θυμάμαι. Ανοίξεις την πόρτα και φεύγεις. Με τον Άμπορ. Δεν νομίζω να κάνω Άμπορ, γιατί θα το θυμόμουν. Με έναν που δεν τον ήξερα, ανοίξεις την πόρτα και φεύγεις. Λέω, τι φάνη. Μου λέει, δεν σύμπλησε. Λέει, εντάξει. Μου λένε εκεί. Μετά από, ξέρω εγώ, κάνα μήνα, ενάμιση, ξαναβρίσκομαι στο Σαλόνικα, γιατί εκείνη την περίοδο που ξεκινήσει και έπαιζα κάθε πέντε με νομίζει στο ναυτικό. Εκείνος ήταν εκεί, δούλευε και μου λέει μαλάκα, άλλα γιατί δεν έχω κανένα να παίξω και τα λοιπά. Κάθε πέμπτη βράδυ πήγαινα και παίζαμε ένα 2ωρο τρελά. Πώς πάω στο Σαλόνικα, πάλι έχει τουρνουά και έρχεσαι από τα πίσω γήπεδα στο διάδρομο Παναγίας Χριστούς, ξέρω εγώ, κοπανάς. Αλλά καλή, λέω. Αυτόν πώς τον είπαμε, λέει ο Δεσίπουλ. Άλλο. Και εμείς πώς γνωριστήκαμε. Μετά πήγες τηλέφωνο γιατί κάποιος σου είπε ότι ήρθα Αθήνα και τα λοιπά και κανονίζουμε, βρισκόμαστε μια μέρα. Τον Κερεμούλου. Όχι, Δεν θυμάμαι, αλλά παίξαμε μαζί. Όταν είχες έρθει με πήρες τηλέφωνο και βρεθήκαμε και σου λέω εσύ, μου λες εγώ είμαι από εδώ. Ναι. Δεν το ξέρω, νομίζω ότι και εσύ θα μου λες την ιστορία και τα λοιπά και κανονίζουμε να βρεθούμε για να κάνουμε μια γύρα να μου δείξεις κάνα κλαμπ από εδώ, γιατί... Πόσα χρόνια πήγαμε. 2011. 2011. Ναι, αλλά είχαμε έτυχε, είχαμε γνωριστεί εκεί, εσύ είχες ακούσει γιατί εγώ είχα αρχίσει να παίζω και με ήξερες. Στο Σαλόνικα όμως είχαμε γνωριστεί. Στο Σαλόνικα δεν θυμάμαι πώς μιλήσαμε, πώς το μιλήσαμε. Στο Σαλόνικα. Ήταν, ξέρω εγώ, ο Σέργιος, ήταν, ξέρω εγώ, ο Νικολόπουλος, ο Αντώνης, ήταν... Ο Σέργιος πώς ήταν. Ο Σιγχά. Στέλιος, ναι. Ο Νικολόπουλος Αντώνης το θυμάμαι. Με αυτόν κάνατε παρέα κιόλας. Ο Νικολόπουλος το θυμάμαι, ναι, ωραίος παίκτης. Ο Νικολόπουλος με το Στέργιο ήταν συνεργάτης και έναν κόλλος μεταξύ τους. Αλλά αυτά. Εσύ με το Στέργιο έκανες παρέα. Πολύ κόλλος. Και με τον Γιαννόπουλο. Και ο Κύρος, ο Κύρος έχει παντρευτεί την... Τον είδα, το παιδί το βλέπω. Πολιτή πάλι. Το παιδί το βλέπω. Προλετάρια με τον Κύριο. Από τους καλύτερους βιολίστες και γενικά και σαν παίκτης θα τους λέω και έτζανε... Εγώ τον Κύριο τον ήξερα από πολύ παλιά, από τότε που ήταν junior. Αυτός ήταν στο ναυτικό και εμείς, ας πούμε, όμπλους πέρυσι με το ναυτικό είχαμε, δηλαδή τους είχαμε την αφημαλάκη. Υπήρχε μια... Ωραίος. Και στον ναυτικό έπαιζε ένας μελαχρινός που είναι καλά του. Ο Μπαξής, αυτόν έλεγα με το ρολόγο. Αυτός ναι, ο οποίος έτσι και σε πιάσει τον πύρι, δεν σταματάει, δηλαδή απλά λιποθυμάζουν. Εγώ μπροστά δεν μιλάω. Να πάρουμε μια λέξη. Ωραίος, καλό παιδί και είχε παίξει καρότερη στην απολύτω. Εντάξει, ο ναυτικός είχε το τέτοιο, μόνο τάτσι ήταν επίπεδο του Ελλάδος. Νομίζω ότι τις πέρυσι μαλάκα τότε είχε σε κάθε κατηγορία νούμερο ένα νούμερο του Ελλάδος. Ποια από ο οποίος ήταν ράφτης, δεν είχε κανένα αστυνομία, δεν ήσαν αρρωστημένος δηλαδή το παιδί να γίνει. Ναι, στους καλύτερους ταινίς στην Ελλάδα. Ήταν νούμερο 3 Ελλάδος. Όταν ήταν μεγάλο τζουνιόρα και όταν ήταν μικρός ήταν 5-6, ξέρω εγώ. Γιατί ήταν και ο Κομινός, ήταν... Ασύλληπτος, άκουμα. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο καλά έζωνα. Αυτό το μίλησες. Έπαιξε ο γιο μου. Ποιος σκέλος. Ο γιος μας, ένα εξεβί. Δηλαδή η παρουσία για ένα τύπο μες ήταν... Καλά, ναι, εντάξει, γι' αυτό και ο μπαμπάς και η μαμά. Και ο μπαμπάς και η μαμά ήταν εκεί στο αεροστατό. Ο Νίκος, μαλάκα του έλεγες καλημέρα και πήγε κάποιο πολύ και ακόμα. Δηλαδή είναι μαλάκα και προπονητικά, ας πούμε, το παιδί, όποιον και να αναλάβει θα το κάνει. Είτε μιλάει
Δηλαδή τώρα που είναι μεγάλος η οικογένεια, δεν είναι κουζίνα, ποτέ. Σε αγώνες, ξέρω εγώ, γιατί οι δικοί μας εκείνα τα χρόνια, ας πούμε, στη Θεσσαλονίκη και αυτά μέσα στην Αμβάση συνέχισαν πολλά, από κολοδάχτυλα μέχρι ό,τι μπορεί να φανταστεί. Ο Ρετζέπης είχε πάει 2 χρόνια αποβολή από τα γήπεδα, γιατί είχε το πρόεδρο της Ομοσπονδίας δεν γαμίσου γαμί την Παναγία σου. Του πω, αγόρι μου, πώς μπορείς έτσι, γαμίσου και εσύ για τον έτσι. Α, γεια σου, τίποτα, δεν πάτε. Μιλάμε για να ξέρεις. Αυτό το παιδί μου που να τον ό,τι και να γινόταν τίποτα. Κάπου το κεφάλι, μόνο δεν έχει τίποτα. Όχι! Καλά δεν τα ξέρω, για έχω να ανοίξω ένα Έχει ανοίξει το slice, είναι πλέον όλοι οι εντάξει το slice. θα ξανανοίξει το σαλόνι. Έχει ανοίξει η Ελιά, έχει ανοίξει ο Μαρκόπουλος, ένα άλλο σαλόνι, πάρα πολλά. Είχε πολύ πλάκα γιατί έχουμε γυρίσει και πολύ παλιοί ταινίες. Παίζαμε αγωνιστικά και τα λοιπά. Δηλαδή ξέρω ακόμα και οι αδερφοί, πώς τους λένε, Τα γυρογόρη. αυτό λέγαμε από Σέις. Σέις ήταν Πολύ Φώτης και ωραίο. ο Φώτης ήταν πεντάδας στην κατηγορία μου. Και ο αδερφός Στην κατηγορία μου ήταν ο Κυβερνήτης, ο Δημόπουλος, ο Γιάννης, ο Γαβριλάκης από τα Χανιά, ο Φώτης ο Τσακύρογλου, εγώ, ο Ταταράκης από τη Λαμία και ο Δημήτρης ο Πατσουράκης. ο Και Ποτσουράκης, όταν ήμασταν δεύτεροι, ναι, όταν ήταν ήμασταν καλός παίκτης. ήταν οκτάδος. Εντάξει, τότε φαντάσου υπήρχαν 12 παίκτες που ήταν καλός. Ναι, ναι, Και ναι, ναι. ήταν ψυχομάχος. Και πρώτουσαν από μικρή ο Τζαμαλής, ένας που σκοτώθηκε, ένας ψηλός πολύ ωραίος παίκτης, ο Καμπούρας. Και ο οποίος ενώ ήταν μικρός της κατηγορίας, Όχι ρε, αυτό ήταν έξι. Δεν το πέταξε καλά και το κουμπάρι. Ο μεγάλος ήταν τίποτα. Στις κατηγορίες δεν ήταν, ας πούμε, κανένας παίκτης, είχε ranking, ήταν σε όλα τα τουρνά, αλλά δεν ήταν. Στα τουρνά πάντως Ήταν για οκτάδα εκεί, 16 εκεί. Αλλά επειδή είχε, ας πούμε, και καλή φυσική, όπως και ο Άμποτ, καλή φυσική κατάσταση και τα λοιπά, ο βετεράνος πήγε πολύ καλό. από τώρα δεν έχει κανένα στεπάπ. Εγώ που τον παίζω τώρα σε γράμμα, είναι πάρα πολύ καλό. Έχει πολύ καλή εμπειρία, Είναι πάρα πολύ καλό. έχει πολύ καλή φυσική κατάσταση, προπονείται σωστά, από ό,τι Σαν την καταλαβαίνω. όπως ήταν δηλαδή. Εντάξει, τότε ο Φίλιππος ήταν Αλλά από τους λίγους, ζέστη, ας όπως πούμε. και εμείς, ας πούμε, εγώ λόγω του γονιού που έπαιζε στην αγωνιστική ομάδα του Αμερικού, αλλά έχει προτεραιότητα Είναι κρύο, ξέρεις, να σπουδάσει και τα λοιπά. Εμένα φαντάσου Βασικά έπαιρναν είσαι οι γονείς μου, έπαιρνε η μάνα μου Γι' τηλέφωνο αυτό ρε μαλάκα. όταν έπαιρνε ο Μάριος τηλέφωνο και λέει έρχονται για να διαβάσει. Του κάνεις το σωστό σε κλίμα προπόνηση. εκεί. Δεν τον πήρα. Δεν είμαι εδώ μεγάλος θα πει. Επειδή είδε ότι μου άρεσε, επειδή δούλευα πολύ, Για τον άνθρωπο. του άρεσε και με έπεσε με τον πλήρω μετά. Τον έπαιρνε η μάνα μου και τον έβριζε, ας πούμε, στο παιδί μου, ρε. Μάριο τον βρήκα. Ναι, όποτε πάω και αυτό, μιλάμε. Το Σάβα είναι, το Παπαδίδη. Πήγε. Πήγε. Και του λέω, ξέρεις τι θα Αλλά για Έπρεπε να μην πέρασε. Κι εγώ έτσι. Κάνω ένα καλησπέρα. Κοιτάει. Γιώργο, Σάβα, δεν ήξερα να με θυμάσαι. Sorry του λέω, είναι αυτό. Πώς είχα πετύχει η Παυλίδου. Η Μάρια Παυλίδου. Η γυναίκα του είναι Παυλίδου. Παυλίδου 14 χρονών έχει πάει κερδίσει πρωτάθλημα Ελλάδας. Α, ναι. Νίκη δόμενα δύο. Σοβαρά. Και χώρισε για να το φτιάξει με τη Ρούση. Με τη Ρούση, με τη Ζήτα. Α, του βρήκα τη... Ήταν μικρότερη και από μένα. Ο Ζήτης Ναύος. Ποιος?
ο αδερφός. Ο αδερφός έπαιζε, δεν ήταν τίποτα ιδιαίτερο και αυτοί πήγανε, αν κάνανε και λέγανε πριν τελειώσει όλα. Δεν ήθελα να κάνω αυτό σίγουρα. Ήταν στην κατηγορία. Όχι το νούμερο ένα από τα άλλα, ήταν στα λεπτό βράδυ. Οι Ρούσοι ήταν στην κατηγορία. Αλλά για το ρόλο της ΑΕΔ. Αυτό δεν ήταν το ήθελε. Η Παυλίδου μετά τι έκανε. Ο Παυλίδου πήγε στο Αρκάνσας. Ήταν η άλλη μέρα. Έκανε κάτι αυτό. Αυτή πήγε στα σπίτρα στη Ρετζούλα. Η Ρετζούλα ήταν επί δεκαετίες του βαθύτερα Ελλάδος, δηλαδή δεν ξέρω. Μπράβο ρε. Τρελό. Τα γυρναγέλια πέθαναν όλοι, πάθαιναν ανέφραμα και μετά κέρδισε η Παυλίδου και μετά από μία-δύο χρόνια έφυγε Αγγλία, 17, κέρδιζε 66, ανέβαιναν από δύο γύρους. Αγγλίδου πρώτο τουρνουά Junior παρουσιάστηκε. Πώς πάει, καλά. Θες αγώνα. Ωραίος, ωραίος. Άμα και εδώ αυτό να το Δεν έβλεπα από χθες που παίζανε. Πού είσαι, Καλό παιχνίδι, παιδιά. Ευχαριστούμε. Δεν μπορεί να Ο άλλος το πήρε στο εξαιρετικό. ο άλλος ήταν άμα ισχυρό. Άλλο δεν παίζανε. Παίζανε εδώ, η Άβα και εδώ. Και είχα περάσει το σχολείο με κάψα. Έχει πολύ πως αλλά Μάικ είναι μία μέσα. Κοίτα, έπαιζε πάρα πολύ καλά και αρκετά σταθερά. Εγώ το σερβίς μου κάνω εντύπωση πόσο κάτω ήταν. Εγώ παίξα μαζί του στο δεύτερο. Είναι πολύ καλός, έχει πολύ ταλέντο, αλλά δεν ξεχνάτε. Είναι δηλαδή, πατάει μπάλα, χτυπάει κάθε μπάλα, πάει να κάνει winners. Και άλλους κάπως έτσι δεν. Πολύ δυνατό. Υπόφανο πολύ. Έλα ρε. Κάτσε ρε μαλάκα μου. Θες να το περνάς όλα και στην γωνία. Να πετύχω την μπάλα καλά, πάει άπλο, δεν πειράζει, αλλά τι να Γιατί είναι που κάνει πολύ καλά πόδια. Ο Λιάκος ήταν λίγο πιο ολοκληρωμένος γιατί έκανε και slice, κατέβαινε και... Δεν παίζει. Και μόνο μου τον είπα, αλλά εντάξει, ο Νίκος τώρα θέλει να παίζει με στο Αλγερίσια 10-10 και τώρα το πλάτη. όλα. 10 η ώρα και 4,5 ώρα. Είναι αυτός ο νούμερος της Αμβολίας. Ναι, τίποτα, πραγματικά. Καλά Όσο τον είναι. ακροβαστεί. Έλα ρε. Πολύ καλό φως. Σήμερα, έτσι είπατε ρε. Όταν είπες πως είσαι αγώνα και είσαι ταξίτες. Ο άλλος που το είπε το τσούκλο. Το ταινίς και το Ναι. Αυτό κάνει. Δηλαδή, βρίσκεις πάντα 10 η ώρα εκεί να φεύγεις. Δεν έχει... Κάθε φορά που παίζω γιατί υπάρχει μαμίτα πίσω. Ας το πεις τώρα 4 ώρα. Εγώ έχω γυρνάω 12:30. Έχω και περένταση μέχρι να μου πάρει. Με 2 ώρες έχω μαλάκι με τρεις. Δεν είναι. Μετά Είσαι λίγο άλλο. έχω κάπου εκεί. Καμπάνα. Α, αυτός ο μακρύς
πολύ καλός παίκτης. Δηλαδή αυτός όλους τους παίκτες. Όμως το μέσα εδώ, και φαινόταν στο διάστημα γενιά, το πήρε το πλάτη, λέει μέσα. Πώς όλο, είναι αυτή η γενιά. Πόσο πήγε το δεύτερο με το Σίνερ και το διάστημα, είναι Ισπανό? Δεν βλέπω. Και εγώ το βλέπω. Πώς και μετά τον Τζόρνταν δεν ήταν ένα Μέσα στο live break. Έχουμε σκαπέλα. Εντάξει, όχι, αλήθεια είναι ότι πλέον το μπάσκετ Προβλέπω το. Ναι, δεν γίνεται να το πεις μέσα. Ενώ φαίνεται, τι να πω, δηλαδή, δεν γίνεται να το πεις μέσα. Μα κάθε ομάδα χρειάζεται έναν πολύ καλό γκάρτ και τρεις σουτέρ. Δηλαδή, ξέρεις, οι ομάδες που θέλουν να αυτούς που έχουν μόνο δύο σουτέρ ή ένα σουτέρ. Για τους είναι πιο εύκολο. Δηλαδή ο Χάρντεν δεν ήταν καλά για τους που δεν τους ήταν. Είναι ο Μπογκδάνοβιτς μαλάκα και θεωρείται μέτριος. Δηλαδή καταλαβαίνω, από αυτό καταλαβαίνεις γιατί σου θέλει να ακόμα και ο Γιάννης. Ο Γιάννης βλέπετε τα πρώτα του χρόνια ήταν τρομερός. Μόνο για αυτό βολεύουν. Έχει ειδικό πάντως. Ο Αντιδογιάννης έχει αλλάξει πάρα πολύ σε αυτό το παλιά. Δεν υπάρχει πλέον τόσο ταλέντο όσο στην δουλειά. Γιώκητς δεν βλέπεις αυτό το μικρός είναι και τις πλάσεις. Έχουμε μικρό όνομα, είναι καλύτερο. Και κάνει τη μαλακία ο Παναθηναϊκός και τον φέρει στον Λεβέρα. Αυτά έγινε 140 κιλά. Έχει πολύ καλή Ελάτε όλα. Έχει πολύ καλούς παίκτες. Καλά, ευχαριστώ. Δεν το πάει να κάνει ένα καλό. Και πηγαίνει, μιλάγανε μια τσίπα από πίσω. Δηλαδή, κάτω από την πέρασα. Και πήρε μετά κάτι έκανε ένα λεπτό. Πήρε στα πολύ και παραδέχτηκε. Κάναμε αυτά τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε. Τώρα σου λέω, πήρε το χέρι του, μετά το γκρέμισε και το έκανα κάπου. Ωραία. Αν ακούσεις το όνομα του αθλήματος αυτού, σγουρά και αρχίζει στο στείλε φίλες μαλάκα θα νομίζουν ότι έχει να βγει 2 χρόνια. Έχεις, όχι, δεν έχεις. Δεν Δεν έχεις. έχεις. Δεν έχεις. Στο τέλος, μπορεί. Γιατί, την μπαλάκι δεν θέλει.
βάση. Τα λέμε γκάι. Άμα δω για να ωραίο, 4-3. πώς πήγα και μισή. Α, θες break. 5-6 ώρα. Επειδή δεν πήρε καθόλου, είπαμε κάτι. Θες break. Ναι, όχι ρε. Δεν έχεις. Ότι επειδή μίλησαν, δεν το ξαναπαίξουμε. Νομίζω έχεις ρε. Α, βγήκα out. Sorry. Ξέρεις όπως το χτύπησε και τώρα ότι φεύγει. Αλλά επειδή δεν είπες τίποτα, λέω μέσα. Έκανα έτσι, αλλά δεν ήταν πολύ σαφές. Και τον μπέρδεσε. Ναι, sorry. Ποιος? Έλα ρε. Δεν με τραγάνε όπως και μου πέταξα. Σαράντα. Όλα. Άρα είναι πιο κοντινό. Αυτό είναι. Πρέπει να τα αφήσεις στην out. Μάλλον. Έχεις 0-15. Έλα, φίλε. Έφυγε. Ναι.
άλλο αυτό είχε. Γιατί συνήθως θα προλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει έλβες. Ήμουν πολύ. Λέει να του βγάλει. Όχι, γιατί ρε μαλάκα. 5-4. Μισή για καθυστέρηση, να μην φάμε να φάμε μετά, αλλά δεν είχε να κάνω, οπότε έφαγα καλά. Αυτό έγινε. Έφαγες που είναι πριν έτσι ζωή. Δεν κατάλαβα. Άρα 8 παρα 10, έφαγα πάρα πολύ. Εκεί ήταν να κλείνει, τώρα για να πεις του όλοι. Δεν κάνει. Δεν το ξέρω, είμαι ελεύθερος. Εντάξει, κατάλαβα. Έστω να Αν πέσαμε 8 δεν θα έπρεπε. Πήρα το μήνυμα για τους δρόμους. Εγώ και 8 είχα πει. Λέω έχω 10 λεπτά. Ελπίζω να χωνέψω για να παίξω και εγώ λίγο. Περτοκάς. Μάλλον. Ωραία. Έλα ρε Γιώργο, όχι έτσι. Έχεις, 30-0. Yes. Πάμε. Όχι ρε Μπούστη, όχι ρε. Λίγο νωρίς. Γράμμη.
Φοβερή απάντηση. Έλα ρε πούστη, γιατί? Καλή. Έκανες κάτι λάθη. Σαν να είδες να παίξουμε λίγο πιο πολύ. Όχι.
Έλα ρε. Έξι όλα. Έφυγε λίγο. 3-2. Έλα ρε.
6-3. Α, ναι, sorry, 6-4, σωστά. Έχεις την 5. Αλλάζει η ιστορία. Όπου πάει και όπου. Θα πέσει από 9-5. Αλλά είναι αυτό που σου πριν. Μάλλον πρέπει να παίξουμε λίγο πιο πολύ. Μάλλον. Όλα 6. Όλα 6. Όχι! Γαμώτο. Γίνονται αυτά. Τώρα αυτό είναι σωστή ερώτηση. Γιατί ξέρεις τι γίνεται, είναι 7-6 σερβίρα εγώ πρώτος. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να σερβίσεις εσύ. Στο μονά αλλάζει. Μονά αλλάζει. Δεν μπορούμε πάντα να αφήσουμε τον ηλίο του έτσι. Επειδή ξεκίνησα εγώ, επειδή είναι μονά, νομίζω πρέπει να αλλάξει. Είναι σαν διάλειμμα. Όχι, όχι, εγώ είναι εντάξει, εντάξει. Ναι. Ναι, ναι. Έφυγε, φεύγει.
λέω, μήπως σε ψηλό το φιλέ. Πρέπει να επαναλάβουμε το πρώτο σετ άμα είναι. Είναι 15. Όλα. Έφυγε. Sorry, αυτό δεν ξέρω. Πες το πάλι. Sorry, καλά μου τι έγινες έτσι. Ναι. Να με το χέρι. Sorry. Κοίτα, πολύ ωριακό, αλλά... Προσπαθείς να το πάρεις. Όχι. Απλά κάνε δεύτερο. Δεξιά έκανες. Είναι ένα βατάκι. Ναι, από δεξιά. Μπράβο, ρε. Μαλάκα! Θα παίρνω γι' αυτό καλή νύχτα θα πει. Είμαι μέσα ή έξω. Φωνή ακριβώς. Έλα ρε. Κάνε άλλο ένα. Κάτσε. 4 λεπτά, αλλά έφεγα. Πού 4? 4 κάμε και. Όχι ρε Γιώργο, όχι. Ένα.
15-40. 15. Ωραία ήταν. Ωραία ήταν. Πιο πολύ από το πίτι. Έλα ρε βάλε. Ήταν οριακό. Εσύ, ήταν οριακό, μπράβο. Ναι, ναι. Σκόρε. Πόσο? Κέρδισα το πρώτο και 2-1 το δεύτερο. Κέρδισα το πρώτο 7-6 στο άργησε. Όλα 15. Έφυγα. Οκ. Άμα είχε άμεσο
Γιώργο, έλα. Έλα, όλα. Νομίζω αυτό είναι καθαρό. 30-40. Πάνε ρε Λουσιένα μέσα. Όλα. Όχι, όχι ρε. Σαν διάλειμμα θα μιλήσουμε. Όχι, δεν έχει. Γιατί. Όχι ρε, out ήταν. Γραφρία σε αυτό έκανε βιαστικά. 30-0. 30-0 εσύ. Τώρα ξαναξεκίνησε. Στο πρώτο παιχνίδι, τον έβαζε μπάλα μέσα. Για πλάκα.
Καλά, ναι, αυτό νομίζω. Δεν είναι η πρώτη φορά που το χάσει. Όχι, αλλά... Όχι, θα έλα ρε. Αυτό το πρέπει να γίνει. Ναι. Σαν να έκανε ένα switch. Έλα, πάμε και να σπίτι. Είναι πολύ... Όχι ρε. Έχεις την τρίτη. Α, εκεί. Απλά...
όλα είναι. Εντάξει, χώνεψε τώρα. Χώνεψε τώρα με αυτό μήπως. Μπράβο, έχει πει και αυτό μέσα. Και λέει, ρε παιδί μου, δεν υπάρχει. Όχι, βρε. Είστε υπεύθυνοι για το σχόλιο, για τα κόλπα. Πάμε. Λοιπόν, εάν πεις την μπάλα out, πρέπει να είσαι σίγουρος στην out. Δεν υπάρχει, δεν ξέρω, πάμε δύο μπάλες, τι να κάνουμε. Είναι out, δεν είναι. Εάν είναι out, είναι out, τελείωσε. Πρέπει να δεχτεί αυτό που είπε. Εάν έχεις αμφιβολία και λες, ξέρεις τι, ρε εσύ, δεν πήγα πολύ καλά. Λέει το θες, λέει, προς το μέσα. Προς το μέσα, υπέρ του πικραμένου. Δύο πάλες μου δεν είναι. Δεν θα ξαναπέφτω. Πέφτει και τα. Τι θα είναι, τελείωσε. Θα έχει να βάλει στους κανόνες. Άλλο αυτό. Εκεί γίνεται επανάληψη. Ναι, αυτό είναι νόμο. Άλλο. Και δεν είναι ενόχλησε. Α, θα μας ξαναπαίξουμε. Μπήκε μπάλα. Σταματάει. Ξαναπαίξουμε το τέλος. Δεν σημαίνει. Κάτω την μπάλα να σου. Έως. Ανοίγεις λίγο παραπάνω. Πάνω το ίδιο. Ανοίγεις το διπλό το πάνω. Α, sorry, 4-3 και πάρ' το λόγο. Μην αγχώνεσαι. Θα μπουν δίπλα, οπότε παίξε... Τελειώνουμε. Α, τελειώσαν και τα παιδιά. Ναι, τελειώσαμε. Ωραία. Οπότε θα μπουν δίπλα, εντάξει. Ναι. Μην αγχώνεσαι. Έγινε, sorry, παιδιά. Τι sorry, πάμε, μην αγχώνεσαι, μην τρέλεσαι. 7-6 πρώτο σετ. Να κάτσω πιο πίσω ή να μην κάτσω. Να κάτσω πιο πίσω. Τι ώρα. Μέσα ή έξω. Α, έξω. Ή μέσα ή έξω. Ήλπιζα να είναι μέσα ρε φίλε, αλλά εντάξει, δύσκολο. Έχω.
κάθε ώρα. Γεια σας, καλό παιχνίδι. Πάμε για δύο. Πάμε, φωνάρα, 5-3 και έχεις. Για να το κόντρα λίγο παραπάνω. Καταλαβαίνεις. Έχει ακόμα μια. Έχει ακόμα μια. 30-15. Αδειά. Ωχ, 30 όλα. Το ξύλο, ρε. Αυτά στο μπαλάκι. 40-30.
40. Και μαζί γενικά από το να παίξουμε. Έχετε στο μυαλό. Ναι, είχε γίνει στο Φλόιτ, στο Μονό. Έγινε αυτά. Όλα φώτη. Ωραία, πούστη. Κοπαλία. Έλα ρε Φάμπη, έλα ρε. Έχεις. Χάσουμε το πρώτο tie break για να το γυρίσουμε. Το πρώτο, ναι, είναι εντάξει, ωραίο παιχνίδι, πας πολύ, μπράβο. Και εγώ, είστε ωραίος.
ευχαριστώ ρε πατέρα. Λόγω ύψους, ωραία. Σήμερα πόνωσα το φιλέπαιδα, όχι Τέσλα την μπάλα 200 φορές. Πόσα είστε τώρα? Κάνω χαζάρα, δηλαδή όλα παίξω να έχουν και εγώ παίζω διπλά. Ένα φτεράκι παίζω διπλά. Πρέπει να στολιστούν με τον άλλο. Είμαστε και οι δύο της κινητικότητας. Εφτά 6-6-3, ναι. Ελπίζω να ξαναπαίξουμε σύντομα. Και εγώ, αν και εντάξει, ψάψα να μου βάλουμε κάποιο ποτέ. Ρε μαλακιά, άμα έπαιρες το πρώτο θα με κέρδισε σήμερα. Εντάξει, ξέρεις τι, άμα παίζαμε από κάτω, βάλε. Όχι αδερφέ, αυτό δεν αρέσει σε μένα. Θα ήταν άλλο μάτσο. Ξέρεις γιατί το καλό μου θείο μπαίνει ξεκινάει από την εκείνη τη θέση. Ναι, ναι. Να τρέχεις εσύ. Είναι το μεγάλο σου ατού αυτό. Ξεκινάει από ακίνητος. Να τρέχεις εσύ. Αυτό. Μα ναι, αλλά επειδή το κάνει τόσο καλά. Όχι, εμένα πρέπει να με δεις και σε μέρα που κάνω διπλά λάθη πολλά. Ναι. Έχω κάνει πολλά. Λες, να κοιτάξω. Μόνο λοιπόν πας, ναι, έχουμε φίλοι που χρειαστεί με μπάλα. Άγιο μου τους λιγμούς. Το χρειαστεί μπάλα. Για πολύ καραβιά. Άγιο αυτό που λέω μπορεί να κάνει.